Για σας χιλιάδες και μην εδώ πέρα. Και στο σημερινό θα κάνω μια σύνθεση 900 ευρώ part, νομίζω βγαίνει λίγο πιο κάτω, 900 ευρώ part 2, γιατί έχω ξανακάνει μια τέτοια σύνθεση. Η σημερινή σύνθεση, παιδιά, είναι η αξιοπρεπέστατη. Προσπάθησα να την κατεβάσω λίγο, αλλά παιδιά, είναι πάρα πολύ καλή σύνθεση. Μην σας πω από όσους έχουμε κάνει είναι η top. Λοιπόν, αρχικά ξεκινάμε με το κουτί. Το κουτί είναι, είναι το Aerocool VS Pavler 92 Black Edition. Είναι φοβερό κουτί. Έχει και τη θερμοκρασία ρυθμιστή και τα φανάκια, παράθυρο, δύο φανάκια μπροστά, ένα πίσω, δύο πάνω. Μπορείτε να βάλετε και υδρόψυξη 240 πάνω. Θερμοκρασία, 2 USB 2, 2 USB 3, 2 USB 2. Κανονικά, power set. Αυτός είναι και ο χώρος που έχει μέσα. Παίρνει ένα 120 πίσω, το τροφοδοτικό το παίρνει κάτω με φιλτράκι φυσικά. Κάνει και cable management, βέβαια λίγο στενό, αλλά κάνει. Αυτό εδώ πέρα είναι το κουτί μας. Μητρική. Αυτή η μητρική που έχω βάλει είναι μια πάρα πολύ καλή μητρική της MSI. Παίρνει και SLI, μπορείτε να βάλετε και δύο κάρτες. Παίρνει μνήμες μέχρι τα 3200 MHz. Παίρνει SLI ή Crossfire. Έχει μισό λεπτάκι να το δω, να μην σας πω βλακίες. 7-1 κάρτα ήχου. Να δούμε μερικές φωτογραφίες. Εδώ πέρα. Παίρνει 7-1 κάρτα ήχου, 4 USB 3, πώς τη λένε, Ethernet, Killer Ethernet για πιο καλό δίκτυο, 2 USB 2, VGA, DVI, PS, έχει PS2, εντάξει, HDMI. Αυτή εδώ είναι η μητρική, είναι και πάρα πολύ καλή. Κάνει και, επειδή είναι Z97, κάνει και κάποιο overclock. Αυτά. Πάμε CPU. Intel Core i5 4570. Όχι ο K, για το K θα πάτε λίγο πάνω. Παρ' όλα αυτά είναι αξιοπρεπέστατος. Έχει 4 cores, 4 threads. Στα 3,2 είναι συγκεκριμένος. Νομίζω ότι κάνετε και λίγο overclock. Τετραπίνινος Haswell 3,2. Κάνω μια χαρά είμαστε. Και από αξιολογήσεις, παιδιά, τα σπάει. Είναι μια χαρά. Γενικά η Intel είναι φοβερή. Μνήμες. G-Skill Ripjaws X 2 τεσσάρια είναι DDR3 στα 2.400, 2 τεσσάρια. CL10 είναι, εντάξει, δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο. 2 τιμάκια είναι, μια χαρά. Είναι στα 42 ευρώ και κάτι ψηλά. Είναι καλές μνήμες. Μπορείτε να τις βάλετε και XMP, αλλά θα προτείνω όχι. Βάλαμε ένα καλό cooler, το Cooler Master Hyper 212 Evo, το κλασικό Hyper 212 Evo της Cooler Master. Όπως είχα πει και στο προηγούμενο βίντεο, από το να πάρετε μια φθηνή υδρόψυξη, δεν είναι πολύ ακριβή και κάνει καλή δουλειά. Αν είστε σίγουροι ότι σας χωράει, πάρτε κάτι τέτοιο. Είναι πάρα πολύ καλή. Έχει και πάστα καλή μέσα να βάλετε. Τώρα παίρνει ένα φανάκι νομίζω από δεξιά, αλλά έχει τα μπρακετάκια για να δώσετε και άλλο 120 από την άλλη, άμα θέλετε. Άμα το έχετε απορία αυτό και το ξέρετε. Λοιπόν, κάρτα γραφικών, ανεβήκαμε, αλλά είναι αξιοπρεπέστατη κάρτα γραφικών. Μία GB GeForce GTX 960 4, με μπορείτε να την κάνετε και overclock, WindForce, το χοντρό black backplate από πίσω. DVI, DVI-D, HDMI και 3 DisplayPort. Με αυτήν μπορείτε να κάνετε και SLI, δηλαδή ας πούμε μπορείτε να βάλετε μια ίδια, μετά, να σιγουρευτώ, ναι, μπορείτε να κάνετε και SLI, μπορείτε να βάλετε ας πούμε μετά μια ίδια και να είστε ok. Παίρνει από ό,τι είδα από τροφοδοσίες, μία εξάπινη, μία οχτάπινη. Το τροφοδοτικό αντέχει άνετα αυτές τις τροφοδοσίες και παραπάνω. Τι να πω, φοβερή κάρτα. Προσπαθούσα να βρω μια καλύτερη, αλλά δεν βγαίνει στον μπάτσι. Λοιπόν, δίσκος. Βάλαμε δύο δίσκους.
Ο ένας Kingston HyperX Fury 240, δίσκος, αξιοπρεπέστατες ταχύτητες read and write, καλές ταχύτητες φυσικά, σαν τα 3 είναι, 240 γίγα, μια χαρά, είναι και HyperX. Λοιπόν, Wilson Digital κάποια μπελατέρα, τα γνωστά. Και τροφοδοτικό, βρήκα ένα πάρα πολύ καλό τροφοδοτικό που είναι semi-modular. Semi-modular τι σημαίνει? Να πούμε λίγο για τα τροφοδοτικά. Καταρχήν είναι, να δω, 80 plus bronze. Υπάρχουν τα τριών τύπων τροφοδοτικά. Τα full wired, δηλαδή που έχουν όλα τα καλώδια πάνω, δεν είναι αποσπόμενα. Semi-modular είναι ότι το 24πινο, το 4πινο ή 8πινο της μητρικής, 2 σωτά τροφοδοσίες, είναι πάνω στο τροφοδοτικό και τα υπόλοιπα τα βάζετε modular εσείς. Και full modular που βγαίνουν όλα τα καλώδια και τα βάζετε ανάλογα με το τι χρειάζεται εσείς. Αυτό εδώ πέρα είναι semi-modular, είναι 80 plus bronze, 600 και normal επίπεδο θορύβου, CS600M λοιπόν, semi-modular, Corsair, αξιοπρεπέστατη μάρκα η Corsair, και εδώ πέρα έχει και τα πινάκια που χρειάζεται. Αυτή ήταν η σύνθεση, παιδιά, είναι πιστεύω μια αξιοπρεπέστατη σύνθεση για τα λεφτά της. Δηλαδή αν έχετε λίγα παραπάνω λεφτά, πραγματικά σας το λέω, πηγαίνετε σε αυτόν εδώ πέρα, το με εξεργαστή μισό λεπτό για να σας τον δείξω. Αν έχετε λίγα παραπάνω λεφτά, είναι και αυτός ο επεξεργαστής που θα πω τώρα, όχι ότι αυτός που έβαλα δεν είναι, αλλά αυτός που θα πω τώρα, ο επεξεργαστής, είναι, παιδιά, σαν το πιο φθηνό Yota 7 που πω. Δηλαδή αν είστε δεν σας φτάνουν τα λεφτά για Yota 7 και σας φτάνουν για αυτόν, πάρτε αυτόν. Δηλαδή δεν αξίζει να πάρετε αυτά, αυτός που είναι ο καλύτερος. Είναι ο Yota 5 4670K, στα 3,4, τον Guardian Overclock. Μπορείτε να τον βάλετε, θα ανέβετε λίγο, ανέβετε 30-40 ευρώ νομίζω πάνω είναι. Μπορείτε να τον βάλετε αυτόν εδώ πέρα ελεύθερα. Ακόμα καλύτερος είναι, όχι το αυτός που έχω βάλει 45-90 δεν είναι, 45-70 συγγνώμη, δεν είναι καλός, αλλά είναι και αυτός καλός επεξεργαστής. Αυτή ήταν η σύνθεση και σας αφήνω μέχρι το επόμενο επεισόδιο.